χιλιάδες χρόνια τα πλοία που ταξίδευαν από την ηπειρωτική και νησιωτική Ελλάδα για Κύπρο, το πρώτο που θα αντίκριζαν στην πλώρη τους θα ήταν το δυτικό άκρο της. Το ίδιο ίσχυε και για τα πλοία που ξεκινούσαν από Αλεξάνδρεια για Κύπρο, ένα ταξίδι 250 ναυτικών μιλίων στην ανοιχτή θάλασσα. Και μάλλον όλοι εκείνοι οι αρχαίοι ναυτικοί θα ένιωθαν απέραντη ευγνωμοσύνη προς τους θεούς της θάλασσας όταν θα έπιαναν στεριά, και ειδικά αυτή τη στεριά. Ειδικά τα τελευταία αυτά ναυτικά μίλια κοντά στις ακτές του νησιού ίσως ήταν και τα πιο δύσκολα. Ισχυρά ρεύματα, μεγάλα κύματα, ειδικά τις μέρες που ο καιρός αγρίευε, καθώς και επικίνδυνοι νύφαλοι καθιστούσαν το ταξίδι ιδιαίτερα απειλητικό τόσο για τα πλοία όσο και για τους ανθρώπους. Υπήρχαν όμως βέβαια και μέρες σαν και τη σημερινή. Μία μέρα υπέροχη για να εξερευνήσουμε με τα καγιάκ μας μία διαδρομή κοντά στο δυτικό άκρο της Κύπρου, η οποία έχει να μας αφηγηθεί και κάποιες σύγχρονες και αρχαίες ιστορίες. Ένα πρόσφατο ναυάγιο, ένα αρχαίο λιμάνι και μια μικρή νήσο, τη Γερόνησο, με ίχνη ανθρώπινης δραστηριότητας από το 3800 π.Χ., πάνω στην οποία συναντήθηκαν αιώνες μετά ο Αιγυπτιακός με τον Κυπριακό πολιτισμό. Σε απόσταση μόλις 4 ναυτικών μιλίων από τον κόλπο των Κοραλίων μέχρι και τη Γερόνησο υπάρχουν τόσα ιστορικής σημασίας σημεία που πρέπει και αξίζει να τα δούμε από κοντά. Στο ναυάγιο του Έντρο 3, το πλοίο σάλπαρα από τη Λεμεσό στις 7 Οκτωβρίου του 2011, νύχτα, με προορισμό τη Ρόδο. Λόγω μιας έντονης καταιγίδας όμως, καθώς το πλοίο έπλεε στα νερά της Πάφου, ο καιρός το πέταξε στα βράχια όπου και προσάραξε, ευτυχώς χωρίς ανθρώπινες απώλειες. Εδώ βρίσκεται μέχρι και σήμερα. Βρισκόμαστε στη θέση Μανίκη και αυτός ο μικρός κόλπος ήταν ένα αρχαίο λιμάνι. Το φυσικό σχήμα του θα παρήχε προστασία σχεδόν από όλους τους καιρούς για ένα ασφαλές αγκυροβόλιο, ενώ επιπλέον υπάρχει και ένα μικρό νησάκι λίγο έξω από τον κόλπο, το οποίο θα παρήχε μία επιπλέον προστασία, ειδικά από τους ισχυρούς δυτικούς ανέμους. Περίπου στο μέσο του κόλπου έχουν εντοπιστεί λαξευτές δέστρες για την αγκυροβόληση των πλοίων, ενώ υπάρχουν και λαξευτά κανάλια για τη φόρτωση και εκφόρτωση των εμπορευμάτων. Αυτό το μικρό λιμανάκι θα συνδεόταν και με τη Γερόνησο. Γερόνησος ή Ιερά Νήσος.
Αυτό το μικρό και άγωνο νησάκι υπήρξε κάποτε ένας σημαντικός ιερός τόπος, για την ακρίβεια κατά τον 1ο π.Χ. αιώνα. Έχουν εντοπιστεί ίχνη κτηρίων και διάφορα άλλα ευρήματα, αναθήματα, σφραγίδες, φυλαχτά, ενώ εντοπίστηκε και ένα θράψμα αγγείου με την επιγραφή με το όνομα του Απόλλωνα. Μεταξύ των κτηρίων υπήρχε και μία δεξαμενή μάλιστα για τη συλλογή του νερού. Όλα αυτά μαρτυρούν ότι υπήρξε ένα οργανωμένο ιερό σε αυτό το νησί. Εντοπίστηκαν μάλιστα 14 χάλκινα νομίσματα, τα περισσότερα από την περίοδο της Κλεοπάτρας, και πολλά από τα ευρήματα, πολλά από τα σύμβολα, από τα αναθήματα, από τα αφιερώματα που εντοπίστηκαν σε αυτό το νησί φανερώνουν σαφείς, άμεσες επιρροές από την Αιγυπτιακή θρησκεία και παράδοση. Εντοπίστηκαν όμως και σύμβολα αμιγώς κυπριακά. Μεταξύ των ευρημάτων υπήρξαν και κάποια θράψματα αγγείων με παιδικές επιγραφές, με παιδικά γράμματα, τα οποία υποδεικνύουν ότι σε αυτό το ιερό, πιθανότατα αφιερωμένο στον Απόλλωνα, έφερναν οι άνθρωποι τα μικρά παιδιά τους, τα αγόρια τους, προκειμένου να τα θέσουν υπό την προστασία και υπό την καθοδήγηση του Θεού.